Ο Παπάκης και το μαγικό κάστρο. Ding dong! Ο Παπάκης έτρεξε προς τον μπαμπά του και είδε τους φίλους του να στέκονται έξω. Άνοιξε βιαστικά την πόρτα και εξαφανίστηκαν όλοι πάνω στη στιγμή. Όταν βγήκαν από το δωμάτιο του Παπάκη, ο μπαμπάς Πάπιας έμεινε έκπληκτος. «Ουάου!» αναφώνησε. «Ποιους έχουμε εδώ?» «Είμαστε μάγοι», απάντησε ο Παπάκης με ύφος μυστηριώδες. «Πρόσεξε, αλλιώς θα σε μετατρέψουμε σε πέτρα», αστιεύτηκε η απίθανη Αγελάδα. «Μπαμπά, υπάρχει ένα καινούριο παιχνίδι που θέλουμε να παίξουμε. Μπορείς να μας το κατεβάσεις, σε παρακαλώ?» ζήτησε ο Παπάκης. «Τι είδους παιχνίδι είναι αυτό?» ρώτησε ο μπαμπάς Πάπιας. «Είναι ένα μαγικό κάστρο και δημιουργείς διαφορετικά ξόρκια σε κάθε επίπεδο», απάντησε ενθουσιασμένο τον τροπαλό πρόβατο. Ο μπαμπάς Πάπιας βρήκε το παιχνίδι. Για να κάνεις τα ξόρκια έπρεπε να συλλέξεις ασημένια νομίσματα και να τα ανταλλάξεις με αντικείμενα που ήταν κρυμμένα μέσα στο κάστρο. Για το πρώτο ξόρκι χρειαζόταν 4 λουλούδια. Η απίθανη Αγελάδα εντόπισε ένα χρυσό λουλούδι μέσα στους θάμνους. «Δείτε αυτό!» αναφώνησε. Το πάτησαν και ένα μήνυμα εμφανίστηκε. «Χρυσό λουλούδι. Συλλέξτε ένα χρυσό λουλούδι για να ολοκληρώσετε το ξόρκι σας. Θέλετε να συνεχίσετε?» Επέλεξαν ναι και ένα ακόμη μήνυμα εμφανίστηκε. «Εισάγετε τον κωδικό σας για να αγοράσετε το χρυσό λουλούδι». Συλλογίστηκε ο Παπάκης. «Τι να σημαίνει αυτό? Καλύτερα να φωνάξω τον μπαμπά». «Ξέρω τι σημαίνει», απάντησε τον τροπαλό πρόβατο με αυτοπεποίθηση. «Κάποιες φορές χρειάζεται ο κωδικός ενός ενήλικα για να μπορέσεις να ανέβεις πιο γρήγορα επίπεδο στα παιχνίδια. Είμαι καλός στο να μαντεύω κωδικούς». Σκέφτηκε για λίγο και πληκτρολόγησε. «Ατ Παπάκης». Μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα το λουλούδι είχε προσθεθεί στο καλάθι τους. «Γιούπι!» φώναξαν όλοι μαζί και γύρισαν στο κάστρο για να συνεχίσουν το παιχνίδι. Παρόλο που τα χρυσά αντικείμενα ήταν δύσκολο να βρεθούν, μαζεύοντάς τα, το παιχνίδι προχωρούσε πολύ γρηγορότερα. «Φανταστικό!» είπε ο Παπάκης. «Πώς μάντεψες τον κωδικό?» «Ήταν εύκολο», απάντησε τον τροπαλό πρόβατο. «Οι μεγάλοι συχνά επιλέγουν κάτι που αγαπούν πολύ. Γι' αυτό επέλεξαν το όνομά σου. Ο δικός μου κωδικός είναι πράσινο χορτάρι, γιατί είναι το αγαπημένο μου». «Ο δικός μου είναι λασπόπιτα», είπε η απίθανη Αγελάδα. «Και ο δικός μου είναι τούρτα γενεθλίων», πρόσθεσε ο Παπάκης και άρχισαν να γελούν συνωμοτικά. Το να γνωρίζουν ο ένας τον κωδικό του άλλου τους έκανε να νιώθουν σαν να ανήκουν σε ένα μυστικό κλαμπ. Τις επόμενες μέρες ο Παπάκης έπαιζε το παιχνίδι όποτε έβρισκε χρόνο. Ήθελε να το δείξει στη μαμά και στον μπαμπά του. Οπότε κάθισαν να το δουν όλοι μαζί. «Απλώς πρέπει να βρω 3 μπουκαλάκια με μαγικά φίλτρα», είπε. Σύντομα η μαμά Πάπια εντόπισε ένα πάνω σε ένα σκονισμένο ράφι. «Θα μπορούσαμε να πάρουμε αυτό, αλλά δεν έχω αρκετά νομίσματα για 3 τέτοια. Θα ήταν καλύτερα να βρούμε ένα χρυσό μπουκαλάκι που έχει τη δύναμη όλων των μαγικών φίλτρων που χρειαζόμαστε μαζί», εξήγησε. «Κοιτάξτε, υπάρχει εκεί ένα». Πάτησε πάνω στο χρυσό μπουκαλάκι και συνέχισε το παιχνίδι. Ξαφνικά η οθόνη άρχισε να γίνεται όλο και πιο φωτεινή, μέχρι που μία λάμψη γέμισε το δωμάτιο. «Η Σοφή Κουκουβάγια», αναφώνησαν όλοι μαζί. Η Σοφή Κουκουβάγια εμφανίστηκε μέσα σε ένα νέφος από πούπουλα, αλλά δεν ήταν μόνη. Με μία ακόμη λάμψη εμφανίστηκε μία δεύτερη κουκουβάγια. «Ω, Σοφή Κουκουβάγια», την πείραξε η νέα κουκουβάγια παιχνιδιάρικα. «Τόσα χρόνια ταξιδιών και ακόμα δεν έχεις μάθει να προσγειώνεσαι». «Αετό κουκουβάγια», συστήθηκε ευγενικά η νέα κουκουβάγια. «Θα αναλάβω την ιστοσελίδα της οικογενειακής φάρμας σε λίγο καιρό που θα πάρει σύνταξη η Σοφή Κουκουβάγια. Γι' αυτό και τη συνοδεύω σε όλες τις επισκέψεις. Είδαμε ότι βρίσκεστε σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης, οπότε ήρθαμε όσο πιο γρήγορα μπορούσαμε». «Έκτακτης ανάγκης?» απόρρισε η μαμά Πάπια. «Πρέπει να έχει γίνει κάποιο λάθος». «Κανένα λάθος», είπε η αετό κουκουβάγια προσπαθώντας να μην τους ανησυχήσει. «Μπορείτε σας παρακαλώ να ελέγξετε το λογαριασμό email που χρησιμοποιείτε για αυτό το παιχνίδι?» Κοίταξαν το email και σάστησαν με αυτό που είδαν. Αμέτρητα μηνύματα, το ένα μετά το άλλο, όλα να λένε το ίδιο πράγμα. «Αγοράσατε ένα χρυσό λουλούδι, ένα χρυσό λίθο, ένα χρυσό δαχτυλίδι». Η λίστα συνέχιζε για πολύ και τελείωνε με ένα χρυσό μπουκάλι. Ο μπαμπάς και η μαμά Πάπια χλώμιασαν καθώς συνειδητοποίησαν τι είχε συμβεί. Ο μπαμπάς Πάπιας, που πάντα μιλούσε ευγενικά, προσπάθησε να παραμείνει ήρεμος. «Παπάκι, αυτά τα χρυσά αντικείμενα κοστίζουν πραγματικά χρήματα. Πώς έγινε αυτό?» «Δεν ξέρω», απάντησε ο Παπάκης ανήσυχος. «Ήταν ένα δωρεάν παιχνίδι, αλλά...» Σταμάτησε να σκεφτεί. «Ίσως να έχει να κάνει με τον κωδικό?»
Όταν βρήκαμε το πρώτο χρυσό λουλούδι, ήρθε μια ειδοποίηση ότι χρειαζόμαστε έναν κωδικό και τον τροπαλό πρόβατο τον μάντεψε. Πληκτρολόγησε το όνομά μου και το παιχνίδι αμέσως μας έδωσε το λουλούδι. Ήταν σαν μαγικό. Δυστυχώς δεν ήταν μαγικό, απάντησε τρυφερά η Αέτο Κουκουβάγια. Κάθε φορά που έκανες κλικ σε ένα χρυσό αντικείμενο, οι γονείς σου πληρώνανε για αυτό. Ο παπάκης πήδηξε πάνω τους και τους αγκάλιασε. «Λυπάμαι πολύ», τους είπε νιώθοντας ένα κόμπο στο λαιμό. «Αλήθεια, δεν το ήξερα». «Δεν φταίς εσύ», είπε ο μπαμπάς Πάπιας γλυκά. «Εγώ ήμουν αυτός που κατέβασε το παιχνίδι και δεν το ήξερα ούτε εγώ». Μετά από ένα φλιτζάνι τσάι για να ξεπεράσουν το σοκ, ο μπαμπάς και η μαμά Πάπια κατέστρωσαν ένα σχέδιο με την βοήθεια της Αέτο Κουκουβάγιας. «Είναι πολύ εύκολο να αγοράσεις πράγματα στο διαδίκτυο», είπε η Αέτο Κουκουβάγια. «Κάποιες φορές το μόνο που χρειάζεται είναι ένα κλικ ή απλά η φωνή σου. Είναι επίσης εύκολο κάτι τέτοιο να συμβεί κατά λάθος. Και εδώ είναι που μπορώ να σας βοηθήσω. Υπάρχουν κάποια βήματα που μπορούμε να ακολουθήσουμε για να προσπαθήσουμε να πάρουμε πίσω τα χρήματά μας», συνέχισε. «Παρόλο που πολύ φοβάμαι πως δεν είναι σίγουρο ότι θα τα καταφέρουμε, ωστόσο μπορούμε να το αποτρέψουμε αν ξανασυμβεί. Πριν παίξετε ένα παιχνίδι, μπορείτε να ελέγξετε στο διαδίκτυο αν το παιχνίδι επιτρέπει αληθινές χρεώσεις. Μπορείτε να το αποφύγετε αυτό με ένα ισχυρό κωδικό πρόσβασης και σε ορισμένες συσκευές μπορείτε να απενεργοποιήσετε τις αγορές εντός παιχνιδιών. Ένας ισχυρός κωδικός πρόσβασης χρειάζεται έναν συνδυασμό αριθμών, γραμμάτων και συμβόλων. Πρέπει να τον φτιάξετε με τέτοιο τρόπο που να είναι αδύνατον για τους άλλους να τον μαντέψουν και να τον κρατήσετε ασφαλή χωρίς να τον αποκαλύψετε σε κανέναν. Παπάκι, οι γονείς σου μπορούν να γνωρίζουν τους κωδικούς σου, αλλά αν τους έχεις πει σε φίλους σου, τότε θα πρέπει να τους αλλάξεις αμέσως. Ένας καλός φίλος θα καταλάβει ότι οι κωδικοί δεν πρέπει να μοιράζονται». «Ευχαριστούμε πολύ για τη βοήθεια», είπαν με ανακούφιση ο μπαμπάς και η μαμά Πάπια. «Γιατί δεν παίζουμε όλοι μαζί», πρότεινε η Αέτο Κουκουβάγια. «Μπορώ να σου δείξω πού να βρεις και άλλα δωρεάν νομίσματα, παπάκι. Αυτό είναι ένα και από τα δικά μου αγαπημένα παιχνίδια. Μάλιστα, έχω ολοκληρώσει το μαγικό κάστρο 2 φορές». Η Σοφή Κουκουβάγια τους παρακολούθησε στοργικά καθώς έπαιζαν όλοι μαζί. Με την Αέτο Κουκουβάγια υπεύθυνη, ήξερε ότι η δουλειά της θα ήταν σε καλά χέρια.